Γεια σας από μας. Ο Spider-Man και ο λαγός ο κίτρινος. Ο Pokemon είναι. Ο Pokemon. Ο Pokemon έφυγε. Ήταν Pokemon. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά λοιπόν μας τα έδωσε η θεία Η θεία Τζέννη. Πάρα πολύ ωραία. Εμείς γυρίσαμε λοιπόν από τις διακοπές μας και ο Spider-Man εδώ τρώει βανίλιες. Ναι. Ξέρετε κι εσείς. Πάρε. Τι κάνουν Ορφέα τα φρούτα? Τι κάνουνε στον οργανισμό μας? Δίνουνε δύναμη. Οπότε τι λες λοιπόν στα παιδιά? Και βιταμίνες. Τι λες λοιπόν στα παιδιά εσύ, Ορφέα, να τρώνε? Φρούτα. Και? Λαχανικά. Και λαχανικά. Εμείς λοιπόν εδώ φοράμε τα καπέλα μας και ο Ορφέας φοράει τη μάσκα του. Αυτό είναι το κουκούτσι. Το κουκούτσι το βγάζουμε από τη βανίλια. Εντάξει, τέλεια. Θέλαμε να σας πούμε λοιπόν αγιά με τα καινούργια μας. Εδώ. Θα φάω και το άλλο. Ναι, θα φάει και το άλλο με το που μπήκε σπίτι. Είχε πάει στη θεία Τζέννη. και στη γιαγιά Ιωάννα. και Και του την πήρε... Αλεξάνδρα. Και στην Αλεξάνδρα που του πήραν. Δεν ήτανε. Η Αλεξάνδρα. Δεν ήταν η Αλεξάνδρα. Εμείς λοιπόν γυρίσαμε χτες από τις Πασχαλινές διακοπές και σήμερα ο Ορφέας πήγε με τον μπαμπά του στη γιαγιά να πάρουν τα δώρα. Οπότε τα καπέλα μας είναι τέλεια και η μάσκα του Ορφέα είναι ο Spider-Man. Ευχαριστούμε πολύ θεία Τζέννη για τα υπέροχα καπέλα μας και μάσκες. Και τα φορέσαμε για να σας δείξουμε ότι τρώμε φρούτα. Φρούτα και λαχανικά μας δίνουν βιταμίνες. Οπότε παιδάκια, τρώμε φρούτα και λαχανικά για να είμαστε δυνατοί. Ναι. Γεια σας από μας. Μουά.